Δεν είναι να πατήσει το φίλι μετά. Πιο πέντε, έλα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. 30 πέσω. Να γυρίσει ρε το φορές το πράγμα. Μόνο το πέντε και μετά το ρίξει κάτω για το πατήσει. Γρήγορα. Γρήγορα, γρήγορα. Γουστάρω σεισμό, Και μετά κάπνιστο κιόλας. Κοίτα κάτι σβούρει στη Χάιντι, μαλάκα. Τέσσερα κόμμα 7 ρίχτερ. Δεκαεφτά έκανα. Έλα ρε πινώστε το κάναμε. Έλα γαμάει κάτω μαλάκα, γαμάει. Μόνο το φύλλο. Κάνει 30 σβούρες γρήγορα. 30 σβούρες έτσι. Αλλά κοιτάξτε το φύλλο μόνο. Μόνο το φύλλο και μετά από το φύλλο πατήσεις. Θα φτάσεις το φύλλο πατήσεις. Και άλλο εδώ. Θα δεις το δίπλο σου μην πέσεις. Ωραία, μόνο. 3. Εγώ κοντώσατε. Έλα κάνε ρε κάνε. Ρε μαλάκης, μην τραβάτε βίντεο ρε μαλάκης. Τραβάτε βίντεο. Τόσο πολύ όχι να σου μόνο το φίλο. Άντε ρε συνεννόηση ρε βλάκα. Όχι τόσο φίλο. Αλλά κουγιού. Κατάκρινε, κατάκρινε. Ας το παιδί ρε μαλάκα να κάνει αφού το έχει. Στην αρχή πήγαινε κομμάτια, μας συνέχεια δεν πάει. Ας το να πεθάνει ρε μαλάκα. Καβούλα!